Μπορεί να είναι τρίτη, αλλά όπως και να έχει, η αγορά είναι ανοιχτή. Και εγώ σου περιμένω τσιμισκή με ικτίνου προς παλαιών πατρών Γερμανού. Για να σου δείξω δημιουργίες φτιαγμένες με τη ματιά ενός καλλιτέχνη και την καρδιά ενός δημιουργού, όπου η κάθε μία έχει και ένα κείμενο όπου είναι αφιερωμένο σε κάτι. Αλλά σε περιμένω επίσης για να σου δείξω και κοσμήματα φτιαγμένα με την καρδιά της γης, όπου έχουν και πολύτιμους λίθους και που κάθε λίθος είναι και για κάτι, για έρωτα, για χρήμα, για απομάκρυνση της αρνητικής ενέργειας και πάει λέγοντας. Εσύ τι θα κάνεις, θα έρθεις? Ανεβαίνεις, οκ.